ένα συγκλονιστικό παιχνίδι με τον πρώτο τελικό της σειράς πριν από λίγες ημέρες, εκεί που η ΑΕΚ είχε επικρατήσει στη Σαλαμίνα με 6-4 του Δούκα. Τσίνας ξανά. Σπάει δεξιά για τον Μαριάνο, ένα σουτ με καλές προϋποθέσεις. Και ενώ οδεύουμε προς τη συμπλήρωση του 1 λεπτού. Λάθος εδώ στο χώρο του κέντρου. Μάνος μπροστά στον Ζέρβα. Παΐς. Διπλή επέμβαση από τον Ζέρβα. Στο χώρο του κέντρου. Και το κόρνερ όμως. Για ανοίγει το σκορ. Ανοίγει το σκορ σε μια στιγμή αδράνειας της άμυνας του Δούκα μετά το κόρνερ. Wesley πάει μόνος του, από τα αριστερά είναι ο Φίτο. Ένα πάτημα και πλασάρισμα, πολύ ωραίο, όμως ο Ζέρβας έχει κλείσει το διάδρομο και την οπτική του Φίτου προς το τέρμα. Σπουδαία απόκρουση. Παΐς, γυρνάει όλο το γήπεδο. Μάνος σε πολύ καλό σημείο, το συρτό σουτ περνάει λίγο out. Με τρεις παίχτες επάνω το Καρίδας. Βινίσιους, πολύ ωραίο σουτ, ευθύβολο. Όμως ο Θεοφίλου ελέγχει και αυτή τη φάση. Πολύ ωραία κατεβάζει την μπάλα, βρίσκει τους χώρους. Και με το Παΐς τώρα. Και ο Μάνος τώρα θα εκτελέσει και θα αφήσει στον Φίτο. Παΐς, Αδαμόπουλος, Παΐς, πολύ ωραία κίνησή του και γκολ! Με μια πάρα πολύ ωραία οργανωμένη προσπάθεια βρίσκει το δεύτερο γκολ, κάνει το 0-2. Ξανά με τον Παΐς. Καρίδας από δεξιά. Βινίσιους. Καρίδας από δεξιά. Φάνε τρομερή ευκαιρία να το πει. Η μπάλα με γκολ. Η μπάλα είχε κολλήσει. Φοβερή φάση. Φοβερή φάση. Η μπάλα είχε κολλήσει πάνω στη γραμμή. Μαριάνο πιάνει αέρα, διορθώνει. Το τέρμα είναι κενό, κοντράει η μπάλα από τον Καμπαλόγκα. Βιέλ έχει γυρίσει και έχει καλύψει. Παραλίγο εδώ, ο Δούκας θα το πληρώσει ακριβά. Παΐς με τον Βιέλ. Πολύ ωραία. Ο Βιέλ έχει ψαρέψει τον Παΐς. Τσίνας, εκπληκτικός ο Αρώνης. Βινίσιους, Κοντιλάτος, πιέζεται. Μαριάνο. Βινίσιους. Και να το γκολ εδώ πέρα. Να λοιπόν ο Λούκας που με πολύ υπομονή στο παιχνίδι του. Βρίσκει το γκολ με τον Biel, ισοφαρίζει. Με υπομονή στο παιχνίδι του ο Δούκας πάλι. Καρίδας, λάθος. Και ο Γούσης τώρα πιέζεται. Πιέζει, λάθος. Και γκολ με τον Γούση. Ο Γούσης με επιμονή. Biel στον Προβάτο, ο οποίος από μακριά
Τελειώνει το παιχνίδι. Τραγίζει. Τη νίκη για τους κυτρινόμαυρους. Και πλέον φέρνει την ομάδα του αγκαλιά με τον τίτλο. Η Ένωση πλέον θέλει μία νίκη στα υπόλοιπα 3 παιχνίδια εφόσον χρειαστούν.